ποδοσφαίρου και είναι πλέον γεγονός. Ο ΑΠΟΕΛ είναι στους ομίλους του Champions League. Ο ΑΠΟΕΛ απόψε γράφει ιστορία, κυρίες και κύριοι. Είναι στους 8! Ο ΑΠΟΕΛ είναι στους 8! Ο ΑΠΟΕΛ πετυχαίνει το ακατόρθωτο! Ο ΑΠΟΕΛ κάνει την μεγαλύτερη έκπληξη στην ιστορία του Champions League! Όλη η Ευρώπη τον βλέπει! La policía chipriota en sus paseos por... ¡Ojo aquí! ¡Atentos! Y el gol del APOEL con Piero Sotirio que acaba APOEL ese balón casi a la Remanguillé. Atentos ahí cómo va a llegar y cómo mete la pierna casi de espaldas, le da con todo. Ha comenzado mejor el APOEL. I keep thinking that the achievement is the biggest achievement in Champions League this season. If Barcelona or Real Madrid or Bayern win the Champions League, is not the same achievement as APOEL to reach the quarterfinal. So for me, it was amazing what they did. Να πούμε πως το πρωτάθλημα των κόκκινων φακέλων έχει ολοκληρωθεί. Είναι κρίμα να κρίνονται πρωταθλήματα με αυτόν τον τρόπο. Βέβαια, πιο μεγάλο κρίμα είναι που πανηγυρίζονται αυτά τα πρωταθλήματα. Παραμύθι αρχινήσει. Κάπου στο Μεσαίωνα, σε ένα φανταστικό βασίλειο με ευγενείς, χωρικούς, υπότες, μάγους, μυστήρια, έρωτες και πάθη, όπως και σε όλα τα παραμύθια, έρχεται να δέσει το γλυκό με αυτό που ξέρει να κάνει καλύτερα απ' όλα, την κωμωδία. Βλέπουμε μια προσπάθεια από τον ΑΠΟΕΛ τις τελευταίες μέρες να διαστευρώσει την πραγματικότητα. Δηλαδή προσπαθούν να δικαιολογήσουν αυτά που βλέπει όλη η Κύπρος στο γήπεδο. Και να σας πω και ένα πράγμα. Οφείλουν όλοι όσοι ασχολούνται με το ποδόσφαιρο να ξέρουν τους κανονισμούς. Δεν αναφέρομαι μόνο στους διαιτητές.
Εδώ βλέπουμε τον παίκτη της Ομόνοιας να κάνει μια ενέργεια που ίσως προήλθε από γλίστριο ή εσκόνταψε οτιδήποτε. Ο κανονισμός δεν μιλά για αυτά τα πράγματα. Εάν η ενέργεια του αυτή, λέει, δεν είχε πιθανότητες ή δεν προσπάθησε να παίξει την μπάλα, τότε είναι κόκκινη κάρτα και αποβολή. Εντάξει, σε όλους. Ο κανονισμός έχει αλλάξει από το καλοκαίρι. Όταν υπάρχει αγνή πρόθεση από τον ποδοσφαιριστή να παίξει την μπάλα, ναι, μεν είναι πέναλτι, αλλά είναι κίτρινη κάρτα. Πάτησε στον Μαργάσα, αμέσως η παλιά πέναντι 2-1. Άμεση απάντηση από τον Ματ Ντάρμπισάιρ με το δεύτερο του γκολ στο πρωτάθλημα. Η Ομόνια ξαναμπαίνει στο μάτς πολύ γρήγορα, αναχτά την ψυχολογία της. Να σχολιάσουμε ένα παιχνίδι φιάσκο. Άλλο ένα παιχνίδι φιάσκο για το ποδόσφαιρο. Ανατροπή από τον Σεράν Πόλο, Περάλτα μέσα στη μεγάλη περιοχή. Ο Περάλτα θα πέσει, τίποτα λέει ο Αβραμτσούκας. Να δούμε αυτή τη φάση εδώ. Αυτή είναι η φάση με τον Βίντρα. Για να δούμε ξανά. Εντάξει, εγώ δεν βλέπω κάτι. Υπάρχει μια επαφή, αλλά είναι πολύ μικρή νομίζω για να υπάρξει αυτή η πτώση από τον Περάλτα. Να σχολιάσουμε ένα παιχνίδι φιάσκο. Άλλο ένα παιχνίδι φιάσκο για το ποδόσφαιρο. Στον πρώτο δοκάρι, κεφαλιά από τον Κλέιτον, μπάλα πήγε στο δεύτερο. Εκεί έπεσε κάτω, ζήτησε τράβηγμα ο Καμπρέρα. Εδώ πάντως ο Βίντρα τον κράτησε. Ξανά. Να σχολιάσουμε ένα παιχνίδι φιάσκο. Άλλο ένα παιχνίδι φιάσκο για το ποδόσφαιρο. Αρχικά κέρδισε, μάχεται εκεί με τον Σοηλέδη, είναι πολύ δυνατός. Θα περάσει ο Γκονσάλβες, θα κάνει και την σέντρα. Εδώ ξανά η προηγούμενη φάση. Τον Γκονσάλβες να κάνει την σέντρα και μετά να κάνει. Πολύ ωραία κάθετη παλιά τον Σέριταν, βγαίνει ο Κόπριβετς. Και έχουμε πέναλτι. Για να δούμε αν έχουμε από την αντίθετη άποψη. Από εδώ να δούμε. Ναι, παίζει μπάλα ο Ντάρμπισάιρ. Να σχολιάσουμε ένα παιχνίδι φιάσκο. Άλλο ένα παιχνίδι φιάσκο για το ποδόσφαιρο. Αναπτύσσεται ωραία η παλιά για τον Βαρτί που είναι γρήγορος. Το κλείνει ο Παντελιάδης. Ελευθερώθηκε. Το πλασέ, η μπάλα αλλάζει πορεία και φεύγει. Κόρνερ. Ο Βαρτής διαμαρτύρεται και οι υπόλοιποι. Δεν ξέρω αν ζήτησαν χέρι. Γρήγορος. Απέφυγε τον Παντελιάδη. Χρειαστούμε κι άλλο replay για να δούμε πού βρήκε η μπάλα τον Παντελιάδη. Στο χέρι έχω την εντύπωση. Εδώ η προηγούμενη φάση και βλέπετε με το χέρι ο Παντελιάδης και υπήρχε πέναλτι. Είχε δίκιο ο Βαρτής που διαμαρτυρήθηκε. Πέναλτι και εδώ. Να σχολιάσουμε ένα παιχνίδι φιάσκο. Άλλο ένα παιχνίδι φιάσκο για το ποδόσφαιρο. Πρόλαβε εκεί, χώθηκε στο πρώτο δοκάρι με κεφαλιά, έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Μειώνοντας 2-1 και πλέον έχουμε και πάλι παιχνίδι. Να δούμε ξανά τον γκολ. Ναι, ο Ντάρμπισάιρ είναι, διορθώνω. 14ο γκολ και δεύτερο στο παιχνίδι για τον Νάγκλο που οδηγεί την Ομόνια στην ολική ανατροπή. Βόρη. Να πούμε για χιλιοστή φορά σήμερα το ίδιο πράγμα για την επίθεση και την άμυνα. Είναι απίστευτο αυτό που συμβαίνει ως προς τα δυο αυτά κομμάτια της Ομόνοιας. Η ευκολία με την οποία μπορεί να σκοράρει, να δημιουργήσει. Στο δασάκι της Άχνας, πολύς χρόνος για οποιοδήποτε σενάριο. Σοηλέδης. Εδώ ίσως να κάνει χέρι ο Σοηλέδης. Να το δούμε αν έχουμε κάποιο replay, γι' αυτό και οι διαμαρτυρίες. Από τον Πάκο μπροστά, από τον βοηθό δεν έδειξε κάτι. Ο Ντάρμπισάιρ. Η κεφαλιά του Σέριταν, τρέχει ο Ιρλανδός. Η πάσα για τον Χριστόφι, ευκαιρία για την Ομόνια. Το γύρισμα γκολ. 1-1 Ντάρμπισάιρ. Το ποδόσφαιρο δεν τελειώνει ποτέ στο 90. Αν προκύπτει χέρι, η μπάλα στον Σοηλέδη. Και φαίνεται να υπάρχει χέρι.
ζώνης όπως συνηθίζουμε να λέμε. Εκτέλεσε ο Πάντερ, η κεφαλιά από κοντά, ζητούν χέρι ο Εφρέμ. Για να δούμε από εδώ, σιγά σιγά να το πάρουμε. Βλέπετε που βρίσκεται ο Εφρέμ, έρχεται ο Μουρίγιο. Είναι ανοιχτό το χέρι, χτυπά στο χέρι η μπάλα. Βεβαίως ο Μουρίγιο δεν έχει μέτωπο στην μπάλα, όμως το χέρι του είναι ανοιχτό. Να σχολιάσουμε ένα παιχνίδι φιάσκο. Άλλο ένα παιχνίδι φιάσκο για το ποδόσφαιρο. 85ο λεπτό αγωνία στο Γασιπίρ, μεγάλο παιχνίδι. Σπρώξιμο στον κέρο Σωτηρίου διαμαρτύρονται οι φίλοι του ΑΠΟΕΛ. Εδώ ξανά που ζήτησαν πέναλτι του ΑΠΟΕΛ. Υπάρχει ένα σπρώξιμο από τον Βινίσιους. Να σχολιάσουμε ένα παιχνίδι φιάσκο. Άλλο ένα παιχνίδι φιάσκο για το ποδόσφαιρο. Ψηλά ο Χριστόφ κερδίζει την μπάλα. Ο Μπερτόλιο δίνει στον Ορλάντι. Η σέντρα απέναντι για τον Σωτηρίου. Πέρασε στον Τεκαμάρκο. Δεν θα μπορέσει κανείς. Με την σέντρα από τον Ορλάντι. Ο Ντεβρίσε φαίνεται να χτυπάει μπάλα στο αριστερό του χέρι. Να το πάρουμε λίγο αργά, παιδιά. Όντως η μπάλα χτυπά στο χέρι του Ντεβρίσε. Να σχολιάσουμε ένα παιχνίδι φιάσκο. Άλλο ένα παιχνίδι φιάσκο για το ποδόσφαιρο. Ο Γιαννιώτας στο κόρνερ. Άμυνα από τον Γκιέ. Γιαννιώτας κατέβασε. Τον πιέζει ο Πέδρο. Νέα σέντρα. Ο Βάλε δεν μπορεί να απομακρύνει. Το σουτ που γίνεται πάνω από τα δοκάρια. Να σχολιάσουμε ένα παιχνίδι φιάσκο. Άλλο ένα παιχνίδι φιάσκο για το ποδόσφαιρο. Θα κοπεί από τον Αστίφ και θα πάρει και φάουλ. Παίκτες που έχουν κάρτα. Εδώ πάντως ήταν φάουλ για κάρτα. Για κόκκινη κάρτα. Πέρασε από τον Μωράης και τον Πιέχ. Εδώ χτύπημα από τον Πιέχ. Κίτρινη κάρτα. Έκανε πιο έξυπνος ο Μωράης. Το έκανε εντάξει. Εδώ όμως θα μπορούσε να βοηθεί και πάλι ο Πιέχ. Να σχολιάσουμε ένα παιχνίδι φιάσκο. Άλλο ένα παιχνίδι φιάσκο για το ποδόσφαιρο. Με το αριστερό και αρκετό φάλτσο, κεφαλιάκι στο δεύτερο δοκάρι, ευκαιρία από κοντά, δεν έγινε προβολή, παρολίγων αυτόν γκολ από τον Γαμπερέ και τελικά η μπάλα θα πάει στα δίχτυα. Στο 36ο λεπτό, 1-0 με τον Καλδερόν να πανηγυρίζει, είναι αυτός ο οποίος δέχεται και τα συγχαρητήρια των συμπαικτών του από το ξεκίνημά της, με την εκτέλεση από τον Ράγκος κεφαλιά για το δεύτερο δοκάρι. Ο Γαμπερέ, ο Βάντερμαν, η κεφαλιά από τον Καλδερόν και παρά την προσπάθεια του Γαμπερέ, αυτή θα καταλήξει στο βάθος της εστίας για το 1-0 της ανόρθωσης από στημένη μπάλα, από εκτέλεση φάουλ με σκόρερ των Καλδερών. Να σχολιάσουμε ένα παιχνίδι φιάσκο. Άλλο ένα παιχνίδι φιάσκο για το ποδόσφαιρο. Πάμε στην επόμενη μας φάση όπου εδώ υπάρχει μια φάση όπου έναν πέσιμο παίκτη του ΑΠΟΕΛ μέσα στην περιοχή. Θα προσέξουμε τώρα σε αυτό το βίντεο που έρχεται στο replay ότι ο παίκτης της ΑΕΚ δεν ενδιαφέρεται να πηδήξει, ενδιαφέρεται να μετακινήσει, να αλλοιώσει την προσπάθεια του παίκτη του ΑΠΟΕΛ και μετακινώντας τον, αλλοιώνοντας την προσπάθεια, δεν κάνει ούτε κεφάλι, ήταν παράβαση και πέναρτη. Δεν δόθηκε τίποτε. Εδώ ακόμα ένα πέναρτη ζητά το ΑΠΟΕΛ. Θα δούμε ότι ο παίκτης του ΑΠΟΕΛ στην κόντρα πάει να του ξεφύγει του παίκτη της ΑΕΚ και ο παίκτης της ΑΕΚ τώρα χρησιμοποιεί τα χέρια. Αντιλαμβάνεται ότι θα του ξεφύγει από τον γκέλ που έκανε η μπάλα εκεί. Ξεφεύγει ότι θα του ξεφύγει και τον τραβάει από το χέρι. Ήταν πέναρτη, δεν βλέπετε. Υπάρχει το κράτημα. Κάποτε όταν λέω με τα κρατήματα, βλέπεις ο παίκτης πέφτει πίσω. Διότι τον κρατά, τον σπρώχνει προς τα πίσω. Ο διεκδικητής ήταν πολύ κοντά, κύριε Βιβλάνη. Είπαμε πολύ κοντά, κάποτε χάνεις και τις φάσεις. Είναι όπως στην τηλεόραση. Ναι, εντάξει.
Για να δούμε εδώ. Φαίνεται να είναι. Για να δούμε τη φάση να τρέξει. Έχω την εντύπωση ότι είναι ελαφρώς πιο μπροστά ο Πιέρος Σωτηρίου. Στην παλιά του Μωράης, ο Σωτηρίου τελειώνει ιδανικά την φάση, αλλά στο γράφημα προηγουμένως φάνηκε ότι ήταν ελαφρώς πιο μπροστά, ήταν εκτεθειμένος. Η παλιά με στόχο τον Εφρέμ, ο οποίος υποδεικνύεται σε αντικανονική θέση. Ετοιμάζεται ο Φλωρέσκου. Η κεφαλιά που έγινε ο Ντάρμπισάιρ κινήθηκε από αντικανονική θέση σύμφωνα με την υπόδειξη του βοηθού. Γέρνει λίγο το σώμα προς τα εμπρός, είναι στην ίδια ευθεία με τον... Ήταν οριακή η φάση. Την ώρα που γίνεται κεφαλιά δεν είναι offside. Ο Ντάρμπισάιρ είναι τουλάχιστον στην ευθεία. Εδώ έκανε λάθος ο βοηθός. Για να δούμε. Ναι. Εντάξει, ο Παναγιώτου βρίσκει στα πόδια τον Εφρέμ που έπεσε και λίγο θεατρινίστηκα. Βασίλης Δημητρίου μπροστά στην φάση καταλόγησε την παράβαση. Εντάξει, να πούμε πως το πρωτάθλημα των κόκκινων φακέλων έχει ολοκληρωθεί. Είναι κρίμα να κρίνονται πρωταθλήματα με αυτόν τον τρόπο. Βέβαια, πιο μεγάλο κρίμα είναι που πανηγυρίζονται αυτά τα πρωταθλήματα. Δυστυχώς, στο κυπριακό ποδόσφαιρο υπερισχύει ο σκοπός αγιάζει τα μέσα. Σήμερα δεν θα έπρεπε μόνο η Ομόνοια να διαμαρτύρεται. Θα έπρεπε να διαμαρτύρεται και η ΑΕΚ, θα έπρεπε να διαμαρτύρεται και ο Απόλλωνας, θα έπρεπε να διαμαρτύρεται και οποιοσδήποτε άλλος φίλαθλος, οποιασδήποτε άλλης ομάδας που θέλει να βλέπει πραγματικό ποδόσφαιρο. Αντεξεταζόμενος από τους δικηγόρους του Δημήτρη Χριστόφια, ο Μιλτιάδης Νεοφύτου κατήγγειλε ότι έγιναν ύποπτες παρεμβάσεις στην Τράπεζα Κύπρου για να γίνονται οι πληρωμές της Ομόνοιας. Οι πληρωμές, όπως υποστήριξε, γίνονταν από την εταιρεία του. Δεν ήταν μία και δύο ή πέντε οι παρεμβάσεις στην τράπεζα. Ήταν χιλιάδες οι επιταγές που έβγαιναν για την Ομόνοια. Δεν ξέρω τι συναλλαγές είχε ο συγκεκριμένος πρόεδρος της Δημοκρατίας με τους τραπεζίτες. Αξίζει τον κόπο να διερευνηθεί τι σχέση είχε με την Τράπεζα Κύπρου.
Ποιος θα μας άφηνε να υπερβαίνουμε 8 και 10 εκατομμύρια το όριο των λογαριασμών της εταιρείας? Μόνο ο πρόεδρος Δημοκρατίας θα μπορούσε να κάνει τέτοια παρέμβαση. Μεγάλη εντύπωση προκαλούν και όσα ακούστηκαν για τις παρεμβάσεις του τέος Προέδρου της Δημοκρατίας στα της Ομόνοιας, η οποία σύμφωνα με το Μιλτιάδη Νεοφύτου λειτουργεί σαν μασονία που ελέγχεται από το ΑΚΕΛ. Ο Δημήτρης Χριστόφιας ισχυρίστηκε ήθελε να πάρει τίτλους η Ομόνια για να μπορεί να επαναδιεκδικήσει την Προεδρία της Δημοκρατίας. Υπήρχαν 3 ονόματα που θεωρούσε ο Χριστόφιας ότι αν δεν έρχονταν στην Ομόνια, ούτε η Ομόνια θα εστέκεται, ούτε η κυβέρνησή του. Ένας ήταν ο Γιαννάκης ο Κάς, που ήταν στην Ανόρθωση, που εφημολογείται ότι θα τον κατέβαζαν ως βουλευτή του ΑΚΕΛ. Ο άλλος ήταν ο Αλονεύτης και ο τρίτος ο Ηλίας Χαραλάμπους. Οι συνήγοροι υπεράσπισης του Δημήτρη Χριστόφια ρώτησαν πολλές φορές τον Μιλτιάδη Νεοφύτου γιατί δεν ζήτησε τα προηγούμενα χρόνια τα χρήματα που έδωσε στην Ομόνια. Γιατί δεν του ζητήσατε τα 9 εκατομμύρια που βάλατε αρχικά για την Ομόνια? Είπα σας, όποτε δυσκολευόμουν έκανε παρεμβάσεις στην τράπεζα. Με καλούσε στο κελάκι τακτικά όταν έγινε πρόεδρος. Καλοπερνούσαμε. Στη φρουρά του φρόντιζε να έχει έναν να μαγειρεύει καλά. Έναν να ανάφκει το φουρνί, έναν να μαζεύει καπάρι. Είχε και ούζο, άρεσκεν του πολλά. Δηλαδή εμπούτα πολλά τα ούζα που δεν ζήτησε στα 9 εκατομμύρια. Ο πρώην πρόεδρος της Ομόνιας ισχυρίστηκε ότι ο τέος πρόεδρος Χριστόφιας είχε τάξει άδεια για καζίνο στην RCB Bank, υποδεικνύοντάς της ότι το καλύτερο μέρος για να γίνει ήταν το συνεδριακό. Κατά τον Μιλτιάδη Νεοφύτου αυτά έγιναν για να πάρει δάνειο 2 εκατομμυρίων ευρώ η Ομόνια. Όταν δε οι Ρώσοι κατάλαβαν ότι δεν θα πάρουν άδεια για καζίνο, ζητούσαν εξηγήσεις από τον ίδιο. Εσείς τι θεωρείτε δηλαδή, ότι φταίει στην Ομόνια και υπάρχει ότι κατάντια πάλι? Εγώ θεωρώ ότι όλο το οικοδόμημα που νοσεί ρε παιδιά, γίνεται, είναι μόνο κάτι, αλλάξαμε 200 παίχτες, αλλάξαμε 15 με 20 προπονητές, εντάξει, και όλο το οικοδόμημα νοσεί. Το τι φταίει, όταν έχεις μια γενική σύλλεξη 300 μελών εδώ και 15 χρόνια θα αποφασίζουν και φτιάχνουν οι ίδιοι άνθρωποι και ανακυκλώνονται και δεν μπαίνουν νέες απόψεις, νέα μυαλά. Τώρα πάτε ας πούμε στο άλλο ότι να μπουν νέοι άνθρωποι τώρα λέτε. Μα πάντα ήθελαμε να μπουν νέοι άνθρωποι. Πάντα ήθελαμε να μπουν νέοι, είναι κακό, είναι το πράγμα να μπουν νέοι. Και δεν είπαμε κακό, απλώς κάνουμε συζήτηση τότε. Όταν ετερμάτισε και πέμπτη Ομονία που εσύ που τον καιρόν της ίδρυσης δεν έπαιζε κάτω από το άστη θέση. Εν βλέπουμε κάτι. Όταν ήταν όλες οι ομάδες Ευρώπη και η Ομονία παλεύει και πάει 1-2 καιρούς και πέφτει. Εν βλέπετε πρόβλημα εσείς.